Στο ανατολικό τμήμα της Χερσονήσου του Άφου, κοντά στο ακροτήρι Άκραθος, στην ερημική περιοχή Βίγλα και σε υψόμετρο 250 μέτρων από το επίπεδο της θάλασσας, βρίσκεται η ρουμανική σκήτη του Τιμίου Προδρόμου. Πρόκειται για ένα από τα πιο απομακρυσμένα μοναστήρια στο Άγιον Όρος. Ενδότερα βρίσκονται μόνο τα κελιά, οι καλύβες και η Αθωνική έρημος, τα οποία μένουν ακόμη μακριά από την εισβολή των δρόμων. Η σκήτη υπάγεται στη Μονή Μεγίστης Λαύρας και απέχει 4 χιλιόμετρα από αυτήν. Η εξωτερική όψη ολόκληρου του κτηριακού συγκροτήματος του μοναστηριού παραπέμπει σε κλασική αθωνική μονή τετράγωνης μορφής, όπου οι κοιτώνες των αδελφών και οι βοηθητικοί και κοινόχρηστοι χώροι λειτουργούν ταυτόχρονα ως τύχη της μονής και την περιβάλλουν από όλες τις πλευρές. Επιπλέον, σε αντίθεση με τα παλιά ελληνικά μοναστήρια, όπου τα κελιά βρισκόταν εντός των τυχών, πάνω σε ένα προσπέλαστο ύψος, εδώ υπάρχουν παράθυρα και στον πρώτο όροφο. Προφανώς, αυτοί οι τοίχοι κατασκευάστηκαν όχι για προστασία από τους εχθρούς, αλλά αποκλειστικά για την διαμονή των μοναχών. Για να βρεθεί κανείς στην σκήτη, είναι απαραίτητο να διανύσει την κύρια πύλη πάνω από την οποία υψώνεται το καμπαναριό. Στην δυτική πλευρά της μονής βρίσκεται το κτηριακό συγκρότημα των κελιών. Παρόμοιες κατασκευές συναντά κανείς στις αρχές του 20ου αιώνα σε πολλές ευρωπαϊκές πρωτεύουσες. Τα τείχη της μονής, απαλλαγμένες από αρχιτεκτονικές υπερβολές, είναι ασβεστομένες και αφήνουν μια αίσθηση εκπληκτικής καθαρότητας. Η αδελφότητα της σκήτης είναι ιδιαιτέρως φιλόξενη και κάθε προσκυνητής που επισκέπτεται την Ιερά Μονή τους θα αισθανθεί ευπρόσδεκτος, ενώ πάντα θα βρεθεί γι' αυτόν μέρος να διανυκτερεύσει. Στο κέντρο της αυλής, που περιβάλλεται από λιγερά κυπαρίσια, βρίσκεται το καθολικό της Μονής, χτισμένο σε μεταβυζαντινό ύφος και αφιερωμένο στον Άγιο Ιωάννη τον Πρόδρομο. Πρώτοι ιδρυτές της ρουμανικής σκήτης του Τιμίου Προδρόμου είναι ο Μητροπολίτης Μολδαβίας Βενιαμίν Κωστάκε και ο ιερομόναχος Ιουστίνος Βλαχούλ, που ήταν μαθητής του Αγίου Παϊσίου από τη Μονή Νέαματς. Πριν την έλευσή του στο Άγιον Όρος, ήταν κτήτορας της Μονής Νέαματς και διήγαγε πνευματικό και μοναχικό βίο. Στο Άγιον Όρος μαρτύρησε στην περιοχή της Βίγλας, όπου τώρα βρίσκεται η σκήτη του προδρόμου. Ο μοναχός Ιουστίνος έζησε σε ένα κελί με τους μαθητές του Πατάπιο και Γρηγόριο. Με τη βοήθεια του Μητροπολίτη Μολδαβίας Βενιαμίν Κωστάκη αποφάσισαν να χτίσουν ένα μοναστήρι σε αυτήν την περιοχή. Για να διατηρηθεί η κοινοβιακή ζωή ήταν απαραίτητη η ύπαρξη νερού, αλλά όλες οι επίμονες εκκλήσεις του μοναχού Ιουστίνου προς την Μεγάλη Λαύρα για την κατασκευή σωλήνα ίδρευσης από μια πηγή παροχής νερού που βρισκόταν σε γειτονική περιοχή πάντα δεχόταν αρνητική απάντηση. Ένα καλοκαίρι, οι αυλές της Μονής Μεγίστης Λαύρας δέχθηκαν επιδρομή από χιλιάδες ακρίδες. Οι πατέρες κατέβαλαν υπεράνθρωπες προσπάθειες να τις αποθήσουν, καθώς αυτές αφάνιζαν τα σπαρτά. Προσεύχονταν, τελούσαν λιτανίες, αλλά απεδείχθη ανώφελο. Τελικά κατέφυγαν για βοήθεια στον ιερομόναχο Ιουστίνο. Γνωρίζοντας τον βαθύ πνευματικό του βίο και ελπίζοντας ότι θα τους βοηθήσει με τις προσευχές του. Έτσι και έγινε. Αφού ο ίδιος τέλεσε τη Θεία Λειτουργία στη Μονή Μεγίστης Λαύρας, ψέκασε με τον αγιασμό τους κήπους και τους αγρούς. Τότε αμέσως οι ακρίδες υποχώρησαν προς τη θάλασσα. Αντιμετωπίστηκαν οι ακρίδες και αφού υποσχέθηκαν στον Ιουστίνο να εκπληρώσουν κάθε του παράκληση, εκείνος ζήτησε να υδροδοτήσουν την περιοχή όπου σκόπευε να κτίσει την σκήτη. Το 1817 ο Ιουστίνος Βλάχουλ απεδίνε σε μυσκύριον. Οι μαθητές του, Πατάπιος και Γρηγόριος, συνέχισαν την ανοικοδόμηση της νέας σκήτης. Το 1820 λαμβάνουν από την Ιερά Μονή Μεγίστης Λαύρας έγκριση να μετατρέψουν το κελί
σε σκήτη του Τιμίου Προδρόμου. Ωστόσο, η Μονή δεν έζησε για πολύ. Η Ελληνική Επανάσταση του 1821 και η επακόλουθη αναταραχή που επικράτησε ανάγκασαν τους μοναχούς Πατάπιο και Γρηγόριο να εγκαταλείψουν τη σκήτη, η οποία σύντομα καταλήφθηκε και λαιλατήθηκε από τα τουρκικά στρατεύματα. Πατάπιο και Γρηγόrie, cu actele care le-au cu aprobarea Lavrei, s-au întors la Mănăstirea Neamț. Ο Πατάπιος και ο Γρηγόριος επέστρεψαν με άδειες από τη Μεγίστη Λαύρα έως τη Μονή Νέαμτς. Εκεί το 1850 βρέθηκε ο πατέρας Νίφων, ο οποίος συχνά επισκεπτόταν τη χώρα για τις δουλειές του. Σε μια συνομιλία με τον πρεσβύτερο της Μονής, εξέφρασε την πρόθεσή του να ιδρύσει μια σκήτη για τους Ρουμάνους μοναχούς στην περιοχή της Κερασιάς. Ο γέροντάς του απάντησε ότι η βιβλιοθήκη της Μονής Νέαμτς περιείχε ήδη έγγραφα που εξέδωσε προηγουμένως η Μεγίστη Λαύρα στους πατέρες Πατάπιο και Γρηγόριο. Ο Μητροπολίτης Σομφρόνιος από το Ιάσιο απέστειλε αίτημα για την ίδρυση της σκήτης στη Μονή Μεγίστη Λαύρας και ο ιερομόναχος Νίφων ζήτησε επίσης την έγκρισή τους. Το 1852 οι πατέρες Νίφων και Νεκτάριος έλαβαν άδεια να μετατρέψουν το κελί σε σκήτη. Το 1852 οι γέροντες αποφάσισαν να ξεκινήσουν τη συγκέντρωση πόρων για την ανέγερση της καινούριας Μονής. Σε αυτό το έργο βρήκαν την αμέριστη συμπαράσταση του Μητροπολίτη Μολδαβίας Σοφρονίου και του Μολδαβού ηγεμόνα Γρηγόριου Γκίκε. Αμφότεροι συγκέντρωσαν και προσέφεραν ένα αξιοσέβαστο ποσό και ενέκριναν τη διοργάνωση δωρεών από τους πιστούς στη Μολδαβία. Το 1856, μετά που έκλεισε προς το Οικουμενικό Πατριαρχείο Κωνσταντινούπολεως, ο τότε Οικουμενικός Πατριάρχης Κύριλλος ενέκρινε με συγγύλιό του την ίδρυση και τη λειτουργία της Μολδαβικής σκήτης του Τιμίου Προδρόμου. Η δραστήρια ανέγερση του μοναστηριού στηρίχθηκε στις συγκεντρωθήσεις δωρεές. Το 1857 θεμελιώθηκε το καθολικό του Κεντρικού Καθεδρικού Ναού, όπου τελούνται οι ακολουθίες στις Κυριακές και οι πανηγυρικές λειτουργίες. Το 1866, την ημέρα των Αγίων Κωνσταντίνου και Ελένης, στην Εκκλησία καθαγίασε ο Μητροπολίτης Ισαΐας Βίκολ. Στην εκδήλωση συμμετείχαν πολλοί πιστοί της Μολδαβίας και της Βλαχίας, καθώς και μοναχοί του Αγίου Όρους. Μετά την ενοποίηση των δύο ηγεμονιών, Βλαχίας και Μολδαβίας, το 1859 το μοναστήρι άρχισε να αποκαλείται Ρουμανικό και το 1882 υπεγράφει συμφωνία μεταξύ της σκήτης και της Μονής της Μεγίστης Λαύρας, στην οποία αποδόθηκαν ίσια δικαιώματα σε Μολδαβούς και Βλάχους. Στα τέλη του 19ου αιώνα ολοκληρώθηκε η ανέγερση ολόκληρου του συγκροτήματος της Μονής, το οποίο περιλάμβανε αρκετά κτίρια που περιέβαλαν τον κύριο ναό της Μονής από όλες τις πλευρές. Εντός αυτών των τυχών υπήρχαν μερικά παρεκκλήσια, καθώς και μοναστικά κελιά, πανδοχείο για τους προσκυνητές, τράπεζα και βιβλιοθήκη. Μετά την ίδρυση του ελληνικού κράτους, το 1924, η ελληνική κυβέρνηση επέλεξε και εθνικοποίησε τις εκτάσεις γης που ανήκαν στην κατοχή της Σκήτης, στο έδαφος της Ελλάδας, καθώς και ένα μεγάλο μετόχι στο νησί της Τάσου. Το 1945, ολόκληρο το κτήμα της Μονής στη Ρουμανία κατασχέθηκε από το τότε κυβερνών κομμουνιστικό καθεστώς στη χώρα. Η Σκήτη, στερούμενη μέσων για να αυτοσυντηρηθεί, άρχισε να αποτισυντίθεται και να εγκαταλείπεται και ως τα μέσα του 20ου αιώνα είχε περιέλθει σε πλήρη ερήμωση. Η αποκατάσταση της Μονής ξεκίνησε τη δεκαετία του 1970, όταν έπειτα από ένα μακρύ διάλειμμα έφτασαν οι πρώτοι Ρουμάνοι μοναχοί που βρήκαν στη Σκήτη ανήμπορους γέροντες. Το 1984, ηγούμενος της Ιεράς Σκήτης του Τιμίου Προδρόμου έγινε ο ιερομόναχος Πετρώνιος. Ο ευλογημένος αυτός γέροντας απολάμβανε μεγάλο κύρος του Άγιον Όρος και θεωρήθηκε ένας από τους αληθινούς φορείς του Αγίου Πνεύματος. Όλα όσα δημιουργούνται από το Θεό στη γη μας γίνονται με βαθύ συναίσθημα και νόημα και όλα έχουν ένα σκοπό.
Η βασική αιτία όλων αυτών είναι η πνευματικότητα. Ο Κύριος δεν δημιούργησε την ανθρώπινη φυλή μόνο για να υπάρξει. Την πρόριζε για έναν υψηλότερο σκοπό. Ο Δημιουργός δεν μας έχει αποκαλύψει τους στόχους και τα μυστικά της ύπαρξης και ακόμη λιγότερο το άπειρο μυστήριο της ύπαρξεώς μας. Δεν χρειαζόμαστε πολλά πράγματα αυτή τη στιγμή. Δεν μπορούμε να αγκαλιάσουμε τους Ιερούς Πατέρες και την ημέρα κατά την οποία ο Σωτήρας βρισκόταν με τους Ιεραποστόλους μπορώ να σας πω πολλά, αλλά τώρα δεν θέλω να μιλήσω, καθώς δεν είστε σε θέση να καταλάβετε. Ο Σωτήρας αποκάλυψε στον άνθρωπο τι είναι το πιο σημαντικό για αυτόν. Καλοί μου άνθρωποι, δεν είστε κάποια ουσία, δεν είστε αγριόχορτα. Δημιουργηθήκατε κατ' εικόνα και καθομοίωση και διέπεστε ολότελα από θεϊκή αναπνοή. Και δημιούργησα για εσάς και σας προετοίμασα τον παράδεισο, όπου θα καθαριστείτε και θα αισθανθείτε τη χαρά, την οποία η ανθρώπινη συνείδηση δεν μπορεί να προσεγγίσει. Μεγάλο καμάρι της Κήτης είναι η εκκλησία του Καθεδρικού Ναού των Θεοφανίων, η οποία ξεχωρίζει για τις όμορφες εσωτερικές της αγιογραφίες που αποκαταστάθηκαν το 1998. Εδώ φυλάσσεται και η θαυματουργή εικόνα της Παναγίας της Προδρομήτισσας. Ο ιερομόναχος Νύφων, ευρισκόμενος στο μετόχι της Κήτης του Τιμίου Προδρόμου στη Γιάσχη, ζήτησε από τον επιδέξιο και ευσεβή ζωγράφο Γιορδάκη Νικολάου να φιλοτεχνήσει την εικόνα της Θεοτόκου με το θείο βρέφος τον Ιησού. Αρχικά η εργασία κυλούσε ομαλά, όταν όμως ο ζωγράφος άρχισε να γεωγραφεί τα θεία πρόσωπα, δεν μπόρεσε να αποτυπώσει αυτό που είχε πρωταρχικά συλλάβει. Invitându-i la atelierul său din Iași, le arătă icoana, așa cum ajunsese. Έχοντας προσκαλέσει τον πατέρα Νύφωνα και τον πατέρα Νεκτάριο στο εργαστήρι του στο Ιάσιο, τους έδειξε μια εικόνα. Au rămas un pic deznădăjduiți, neștiind ce să facă. Ο μάστορας και οι μοναχοί Νύφων και Νεκτάριος έμεναν λίγο απογοητευμένοι, μην ξέροντας τι να κάνουν. Πίστευαν ότι αυτή η εικόνα θα μπορούσε να παραχωρηθεί σε κάποιο φτωχό εκκλησάκι, αλλά τον ενέπνευσαν ώστε να συνεχίσει να δουλεύει με τα πρόσωπα. Απογοητευμένος και προβληματισμένος ο εικονογράφος κάλυψε την εικόνα στο εργαστήρι, επέστρεψε στο δωμάτιό του και άρχισε να προσεύχεται στα γόνατα στην υπεραγία Θεοτόκο, ζητώντας την να τον βοηθήσει να ολοκληρώσει την εικόνα που είχε αρχίσει. Se rugă Maicii Domnului ca să-l ajute să-i sprăvească cum se cuvine icoana pe care o începuse. Με βαθιά πίστη μέσα στην ψυχή του και ζήλο, επέστρεψε στο εργαστήρι την επόμενη μέρα, με την ελπίδα ότι θα μπορούσε να ολοκληρώσει την εικόνα που είχε αρχίσει. Nădăjduind să poată isprăvi așa cum se cuvine icoana pe care o începu. Συνέβη όμως ένα μεγάλο θαύμα. Αφαιρώντας το κάλυμα από την εικόνα, είδε τα πρόσωπα της Θεοτόκου και του Υιού του Χριστού, όπως τα βλέπουμε να απεικονίζονται σήμερα, χωρίς να προσθεθεί τίποτε άλλο. Acoperământul pe care pusese înainte, văzu chipurile Maicii Domnului și al pruncului Iisus, așa cum le vedem astăzi, închipuite prin minune dumnezească, fără să fie adăugat nimic la ele. Από τότε, η θαυματουργική εικόνα της Παναγίας της Προδρομήτισσας έγινε γνωστή για πολλές από τις θαυματουργίες της. Στη σκήτη προδρόμου φυλάσσεται επίσης και η θαυματουργική εικόνα του Αγίου Ιωάννη του Βαπτιστή. Καταγράφεται μια ιστορία του 1821 που συνδέεται με αυτή την εικόνα όταν τέλεσε ένα θαύμα. Η εικόνα βρισκόταν στο παρεκκλήσι που ονομάστηκε προς τιμήν της. Όταν οι Τούρκοι επιτέθηκαν στα μοναστήρια του Αγιώρους για να τιμωρήσουν τους χριστιανούς για την πίστη τους, μια ομάδα Τούρκων στρατιωτών κατέφυγε σε αυτό το εξοκλήσι για να το λαιλαετήσει και να το καταστρέψει. Αλλά τη στιγμή που εισήλθαν
και άρχισαν να πυροβολούν την εικόνα του Αγίου, οι σφαίρες επέστρεψαν πίσω σε εκείνους που πυροβολούσαν. Εκείνη τη στιγμή η εικόνα της Παναγίας πήρε μια λυπηρή όψη και παρέμεινε όπως αυτή που βλέπουμε μέχρι σήμερα. Εδώ φυλάσσεται ένα μέρος των λειψάνων του Αγίου Αντίπα του Καλαποδέσκου, που μεταφέρθηκαν στη σκήτη του Τιμίου Προδρόμου ως δώρο από τον ηγούμενο της Μονής Βαλάμ, επίσκοπο Τρόιτσκ Παγκράτιο, το 1998. Μεγάλες και εκτενείς ήταν οι δεήσεις των πατέρα Αντίπα στο Άγιον Όρος, την Μολδαβία και την Ρωσία. Το 1992 ο Αντίπας Καλαποδέσκου κατατάχθηκε μεταξύ των Αγίων της Ρουμανικής Ορθόδοξης Εκκλησίας και το 2000 το όνομα του μοναχού Αντίπα του Βαλαάμ προσθέθηκε στο μηνολόγιο της Ρωσικής Ορθόδοξης Εκκλησίας. Εδώ, στον Κύριος Ναό της Μονής, φυλάσσονται λείψανα πολλών Αγίων. Αυτά διαφυλάττουν το μοναστήρι και στηρίζουν πνευματικά τους μοναχούς στην αδιάκοπη προσευχή τους. Πριν από τη γέννησή του, η μητέρα και ο πατέρας του προσευχόταν πολύ στην Παναγία, επειδή δεν είχαν παιδιά. Λένε ότι η γέννηση του Αγίου Αντίπα συνέβη χάρη σε ένα θεϊκό θαύμα, γιατί κατά τη γέννηση, όταν οι μάμες έφτασαν να βοηθήσουν, η μητέρα του τον έφερε στον κόσμο εντελώς ανώδυνα. Γεγονός που θεωρήθηκε σπάνιο θαύμα ως και τις μέρες μας. Και όλοι προσεύχονταν και υποκλεινόταν στο θαύμα, αμπορώντας για το τι του επιφυλάσσει η μεταγενέστερη ζωή του. Προγενεστέρα, οι παραδονάβιες ηγεμονίες της Βλαχίας και της Μολδαβίας παρήχαν υλική και πνευματική υποστήριξη στα μοναστήρια του Αγίου Όρους. Ωστόσο, μέχρι τον 19ο αιώνα, οι Ρουμάνοι μοναχοί δεν είχαν θέση στο Άγιον Όρος, εκεί δηλαδή όπου θα μπορούσαν να τελούν θείες λειτουργίες στη μητρική τους γλώσσα. Όταν ως νεαρός άντρας πήγαινε με τους φίλους του στο δάσος που περιβάλλει την περιοχή, έπαιρνε στα χέρια του δηλητηριώδη φίδια που δεν τον δάγκωναν, και όλοι έμεναν έκπληκτοι πως αυτό το χαρισματικό παιδί δεν φοβάται αυτά τα δηλητηριώδη πλάσματα. Σε ηλικία 20 ετών ζήτησε την ευλογία της μητέρας του για να μεταβεί στο μοναστήρι. Επέλεξε τη μονή Νέαμοτς. Δεν είναι γνωστό αν αυτό ήταν το θέλημα του Θεού, αλλά αφού υποκλήθηκε στην εικόνα της Θεοτόκου, ο γέροντας της Μονής δεν τον αποδέχτηκε. Ο ζήλος του όμως για τον μοναχισμό τον όθησε να καταφύγει στο μοναστήρι της Βραζάνης, στην περιοχή Βράντζα. Εκεί έγινε δεκτός από τον γέροντα Δημήτρη, που μετά από μια σειρά δοκιμασιών τον έχρισε μοναχό και του έδωσε το όνομα Αλίπιος. Ήταν ένας από τους πρώτους μοναχούς που, όντας ήδη μοναχός, έλαβε την ευλογία να μεταβεί στο Άγιον Όρος. Όταν έφτασε στο Άγιον Όρος, βρήκε εκεί δύο συμπατριώτες του, τους ιερομονάχους Νύφωνα και Νεκτάριο, οι οποίοι μόναζαν σε ένα από τα ερημικά κελιά. Με τη συμβουλή τους, ο μοναχός Ολύμπιος κατέφευγε στην ελληνική μονή του Εσφυγμένου, όπου απασχολήθηκε στην κουζίνα για 4 χρόνια περίπου. S-a nevoit cu multă râvnă în ascultare la bucătărie 4 ani de zile. Iar după aceasta, după multe ispite, για περίπου 4 χρόνια απασχολήθηκε στην κουζίνα, και αφού πέρασαν πολλές δυσκολίες, με τη βοήθεια του Θεού, οι πατέρες Νύφων και Νεκτάριος αποφάσισαν να τον κουρέψουν στο μεγάλο σχήμα, δίνοντάς του το όνομα Αντίπας, dându-i la schimă numele Antipa. Până pe la 1852, el se nevoi în pustie. Μέχρι το 1852 έζησε απομονωμένος, împodobindu-se cu virtuți, πλουτίζοντας και εξοραίζοντας τον εαυτό του με αρετή και μακριά από τους πολλαπλούς πειρασμούς, και όντας ερημίτης, στερούνταν βασικά αγαθά.
Apoi mai aflăm unele amănunte din încercările prin care a trecut și care, cu ajutorul Dumnezeu, le-a biruit. Κατόπιν μάθαμε λεπτομερέστερα για τις δοκιμασίες τις οποίες υποβλήθηκε και τις οποίες είχε ξεπεράσει με τη βοήθεια του Θεού. Ο Άγιος Αντίπας ανταποκρίθηκε στην έκκληση των πατέρων Νύφων και Νεκτάριο να παράσχει τη βοήθειά του στην οργάνωση και στην ενίσχυση αυτού του θείου τόπου. Η σκήτη του Τιμίου Προδρόμου συνέχισε να νοικοδομείται. Ο αριθμός της αδελφότητας της Μολδαβίας και της Βαλασσίας πολλαπλασιάστηκε και σε όλα αυτά είχε επενδύσει και να αποθέσει τον ακάματο κόπο του ιερομόναχος Αντίπας, ο οποίος ταυτόχρονα παρέμεινε οικονόμος, κελάρης και πνευματικός των αδελφών της Σκήτης. Έφτασε όμως η στιγμή του αποχωρισμού με τον τόπο στον οποίο ο πατέρας Αντίπας είχε αφιερώσει τις πολιτείες προσευχές και τους κόπους του στο Άγιον Όρος. Ο πατέρας Νύφων τον έστειλε αρχικά στη Μολδαβία, στο Μετόχι, στο Ιάσιο και έπειτα στη Μόσχα. A fost cunoscut de binecredincioși moscoviți, de ierarhi. Γνωρίστηκε με τους Μοσχοβίτες πιστούς και ιεράρχες και από την αρχή εκτιμήθηκε για την πίστη του, για τον ζήλο και για τις μεγάλες κακουχίες τις οποίες καταδίκασε τον εαυτό του, αλλά και τις οποίες ήταν αδύνατο να κρύψει. Πολλοί κατέφυγαν σε αυτόν, αναποθέτοντας ελπίδες στις προσευχές του. Έφεραν δώρα που ο Αντίπας μετέφερε στην σκήτη του Τιμίου Προδρόμου στο Άγιον Όρος. Μόλις ολοκλήρωσε την επιχείρηση συγκέντρωσης των δωρεών, με την ευλογία των γερόντου του στις 6 Νοεμβρίου του 1865, ο πατέρας Αντίπας έφτασε στη Μονή Βαλάμ και εγκαταστάθηκε σε ένα μικρό απομονωμένο κελί στο μοναστήρι όλων των Αγίων. El a îndrăgit mult aceste locuri, această mănăstire liniștită. Αγαπούσε ιδιαίτερα αυτούς τους τόπους, αυτό το ήσυχο και μακρινό μοναστήρι, γιατί αγαπούσε τον μοναχισμό και την απομόνωση. Πολύ συχνά, σε πολλές επιστολές του επαναλάβανε ότι ήθελε πάρα πολύ να επιστρέψει στη σκήτη του Τιμίου Προδρόμου στο Άγιον Όρος. Γνωρίζω όμως το θέλημα του Θεού, αλλά και ότι οι άλλοι πατέρες τον διαβεβαίωναν ότι το θέλημα του Θεού το απαγορεύει να μεταβεί στη Ρωσία. Και εδώ, στη Μονή Βαλάμ, βρήκε αυτό στο οποίο αφιέρωσε ολόκληρη τη ζωή του, την απομόνωση και τη σιωπή, καθαγιασμένη από την αδιάλειπτη προσευχή του. Εδώ στο Κυριακό φυλάσσονται τα λείψανα πολλών Αγίων της Μονής, τα οποία την προστατεύουν και στηρίζουν πνευματικά τους μοναχούς στις συνεχείς προσευχές τους. Ενώπιον σας παρουσιάζεται μέρος των Αγίων Λειψάνων που βρίσκονται στη Ρουμανική Μονή του Τιμίου Προδρόμου. Στην πρώτη Κιβωτό φυλάσσονται τα λείψανα του Ιωάννη του Βαπτιστή, του Αγίου Ιωάννη του Γκουραντεόου, του Αγίου Γρηγορίου του Θεολόγου, του Αγίου Χαραλάμπους, του Αγίου Μοδέστου, των Αγίων Κοσμά και Δαμιανού και του Ιερομάρτυρα Τρίφωνα, ο Ευαγγελιστής Ματθαίος, ο Αρχιδιάκονος Στέφανος, η Μεγαλομάρτης Βαρβάρα και τα λείψανα άλλων αγνώστων Αγίων, ο Άγιος Νίλος ο Αγιορείτης, ο Άγιος Μόδεστος, ο Άγιος Χαράλαμπος ο Ιερομάρτυρας. Αρκετοί ιερομάρτυρες από τη Μονή Βύρων, ο Ιγνάτιος Ευθύμιος και Ακάκιος, ο Άγιος Μεγαλομάρτυρας Τρίφωνας και ο Άγιος Μεγαλομάρτυρος Γεώργιος. Για μεγάλο χρονικό διάστημα οι παραδουνάβιες ηγεμονίες της Βλαχίας και της Μολδαβίας παρήχαν ηλική και πνευματική στήραξη στις μονές του Αγίου Όρους. Μέχρι τον 19ο αιώνα, οι Ρουμάνοι μοναχοί δεν είχαν θέση στο Άγιον Όρος, όπου θα μπορούσαν να λειτουργήσουν στη μητρική τους γλώσσα. Η ίδρυση της σκήτης του Τιμίου Προδρόμου αποτέλεσε ένα σημαντικό γεγονός, τόσο για τους αδελφούς της Μονής, όσο και για τους πολυάριθμους προσκυνητές της.